Κόντρες με τον Γκούτμαν. Καπάντας Λιμπερόπουλος, έξυπνα για τον Μαντούκα που έχει έρθει όπως είπαμε αριστερά. Η σέντρα του, καλή κεφαλιά και τον γκολ για την ΑΕΚ με τον Παντελή Καφέ. 0-1, το πρώτο γκολ του Καφέ με τη φανέλα της ΑΕΚ. Με πώς βάζει εξωτερικό φάλτσο εδώ με τα αριστερό. Πολύ καλό άλμα από τον Καφέ. Για πολύ στην περιοχή. Στο 13 φάουλ για την ΑΕΚ. Εκτέλεσε ο Ριβάλντο, η κεφαλιά 2-0. Από τον Καφέ. Ναι, από τον Καφέ είναι το γκολ, πάλι από στη μένη φάση. Ξανά εδώ το φάουλ. Ο Καφές... Πρόσφυγε στον Αμποστάτο, ο Γεωργίας στο Λιμπερόπουλο. Ο Άντζας βγάζει έξω, ο Ριβάλντο, ευκαιρία ο Καφές, 4-0. Στο 60. Από το Μπαντελή Καφέ. Λιμπερόπουλος εδώ, ο Άντζας προσπαθεί να διώξει. Ο Σέζαρ και ο Λεωνάρντο. Λιμπερόπουλος, Καφές, Εντίνιο, πάλι ο Καφές, ο Λιμπερόπουλος πάτησε, Καφές, γκολ, 2-0, χάθηκε η μπάλα στο 39. Τσάκ να ξεσηκώνονται και γιατί η Λάρισα προηγείται 1-0 του Ολυμπιακού εδώ, ο Λιμπερόπουλος πάτησε στον Καφέ. Πώς να γίνει, βγαίνουν στα τελευταία λεπτά, τελέστε και το κόρνερ. Ψηλά πάει η μπάλα για τον Κυριάκο που πήρε την κεφαλιά. Το γύρισμα από τον Καφέ, ισοφάρισε για την ΑΕΚ 2-2. Η αλλαγή του Γιώργου Δόνης στις καθυστερήσεις σώζει την παρτίδα για τους κιτρινόμαυρους. Πρόλαβε το μέσο της ΑΕΚ. Επιστρέψαμε στο γήπεδο και βλέπετε τους πανηγυρισμούς της ΑΕΚ για το δεύτερο γκολ. ΑΕΚ μπήκε το ίδιο δυνατά με το πρώτο ημίχρονο και από την ασίστ εδώ του Σκόκο πλασάρει πολύ ωραία ο Καφές και δίνει ξανά το προβάδισμα στην Ένωση. Δείτε ξανά εδώ, πολύ ψύχραμα. Σκόκο. Άφησε ο Τζεμπούρ, ευκαιρία ο Καφές, ισοφαρίζει ΑΕΚ 1-1 στο 86. Από αυτή την κάθετη πάσα που βρήκε μπροστά του ο Καφές. Ξανά η φάση, άφησε έξυπνα ο Τζεμπούρ. Αυτή την πάσα βγήκε πρόσωπο στην αισθή. Μπλάνκο, η σέντρα του βγαίνει, διώχνει ο Μάλαρτς, ευκαιρία για την ΑΕΚ, το σου, την πάρα στα δίχτυα. Σκοράρει με τον Παντελή Καφέ που είχε το δοκάρι νωρίτερα. Ο Παντελής Καφές ο οποίος επιστρέφει στον αγωνιστικό χώρο με τον γκολ αυτό, έχει να αγωνιστεί από τις 8 Φεβρουαρίου. Το κόρνερ με τον Λεωνάρντο, κεφαλιά γκολ για την ΑΕΚ από τον Καφέ. 1-0 με αυτή την άπιαστη κεφαλιά. Πώς από το κόρνερ του Λεωνάρντο εδώ πολύ δυνατή κεφαλιά θα πιάσει και... Το φάουλ χαμηλά, Γκέντσο Γλουτακουνιά, ο Καφές στην περιοχή γλιστράει μπάλα από την αγκαλιά του Ελευθερόπουλου και με αυτή την κομπίνα στο φάουλ και σκόρερ τον Παντελή Καφέ η ΑΕΚ παίρνει στο 71 το προβάδισμα. Εδώ πάλι η πάσα του Λεωνάρντο, τα κουνιά από τον Γκέντσογλου, το σουτ του Καφέ. Λεωνάρντο, ο Καφές, το τακουνάκι για τον Καφέ που πλασάρει και αυτό είναι το 3-1 για την ΑΕΚ. Εδώ τελειώνει το παιχνίδι από την εναλλαγή του Καφέ με τον Λαγό. Η ΑΕΚ κερδίζει λοιπόν τον ΠΑΣ Γιάννενα με 3-1. Είναι μόλις η δεύτερη νίκη της στο πρωτάθλημα. Τρίτο για την ΑΕΚ, πρώτο στο δεύτερο ημίχρονο. Με τον Λεωνάρντο να εκτελεί η κεφαλιά, δοκάρι. Φεύγει ο Τσινιάρης για τη σέντρα. Γκολ 1-0 για την ΑΕΚ με τον Καφέ. Και ο Τσινιάρης εδώ στο κόρνερ του Λεωνάρντο. Η κεφαλιά από τον Καφέ. Μπαλά χτυπάει στο δοκάρι και δείχνει ότι έχει περάσει ολόκληρο. Ασχέτως αποτελέσματος του Αλκαζάρ. Καφές φάτσα στο 2-0 και το πραγματοποιεί. Από άλλη μία πολύ ωραία ενέργεια και τελική πάσα του Νέμεθ, του Ούγκρου. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια του Ούγκρου, απλή. Και την κατάλληλη στιγμή στο Καφέ. Ο Σκόκο με τη δεύτερη έξυπνα ο Λαγός για να πάρει ο Τζεμπούρ. Ο Λιμπερόπουλος ο Καφέ στην κίνηση. Και από τις κόντρες 2-0. Παντελής Καφές. Τον πρώτο 45. Πανέξυπνο ο Λαγός για την offside. Εντυπωσιακά ο τρόπος με τον οποίο ξεδιπλώνει την επίθεση. Εντυπωσιακά λόγω της πάσης. Πέναλτι λοιπόν για την ΑΕΚ με τον Καφέ στο 83. Πλασάρει εύστοχα. Όπως συνέβη και στην περίπτωση της ΑΕΚ. Στο πλάι ο Μάκος βρίσκεται στην κορυφή της επίθεσης. Τζεμπούρ. Ελευθερώθηκε. Θα κάνει το σούτ από κοντά ο Μάκος. Δεν μπορεί ο Καφές. 0-1. Η ΑΕΚ ανοίγει το σκορ. Ο Μάκος από κοντά δεν μπόρεσε να νικήσει τον Σιφάκη.
Και έρω με δύο παίκτες επάνω του. Ο Σκαρτζέρα δώσει την μπάλα, το πιο πολύ βγαίνουν επάνω. Ωραία, πέρασε όμως. Σηκώνει ο Μπλάνκο. Και έχουμε ένα εντυπωσιακό αυτό γκολ από. Ο Καφές πανηγυρίζει. Το κεφάλι του Καφέ, για να το ξαναδούμε. Ναι, στο κεφάλι του Καφέ η μπάλα. Κεφαλιά του Καφέ χωρίς. Και οι δύο από τη μικρή περιοχή. Ο Καφές τώρα στην πλάτη της άμυνας του αντρομή του. Θα πλασάρει με το δεξί. 3-0 η ΑΕΚ. Ο Παντελής Καφές βάζει το κερασάκι στην τούκα της κατάκτησης του κυπέλλου για την ΑΕΚ. Γράφοντας το 3-0 και τελειώνοντας ουσιαστικά την υπόθεση. Ο Καφές, ο οποίος έβγαλε τη φανέλα και πήγε στους οπαδούς της ΑΕΚ στην κερκίδα. Εδώ πλασάρει υπέροχα με το δεξί εξωτερικό. Λεωνάρδο Καφές. Χωσέ Κάρλος για τον Καφέ, το πλασέ, η μπάλα στα δίχτυα, στο 27ο λεπτό, η ΑΕΚ προηγείται με τον Παντελή Καφέ, δοκάρει και μέσα η μπάλα, 1-0,